Θα περάσουμε στη δεύτερη ομιλήτρια, στη Δέσποινα. Ναι, εσείς, που θα μας μιλήσει για τις προκαταλήψεις, για τα biases και το πώς τις αντιλαμβανόμαστε. Δέσποινα, λόγω σε σένα. Ναι, είμαι ικανή να μιλήσω για την τεχνητή νοημοσύνη, αλλά όχι να ανοίξω ένα μικρόφωνο. Λοιπόν, έχω να πω ελάχιστα στην παρούσα φάση. Όχι, αυτή τη στιγμή δεν έχω PowerPoint. Θα καλύψω τον χρόνο τον περισσότερο που πήρε ο Γιώργος. Τον πήρε μάλλον από μένα, γιατί εγώ αυτή τη στιγμή δεν έχω παρουσίαση. Θα πούμε περισσότερα στο hands-on training. Θα πω δύο λόγια για το τι θα συμβεί στο training. Ας πουλήσω το training μου, λοιπόν. Πρώτα, θα προσφέρουμε βοήθεια. Τελεία. Δεν σας λέω σε τι θα προσφέρουμε βοήθεια, γιατί ήδη θα δημιουργηθούν προκαταλήψεις. Μετά θα στοχαστούμε. Μετά θα εφαρμόσουμε κριτική σκέψη. Και τέλος θα καταλήξουμε σε συμπεράσματα. Και αυτά είναι όλα όσα θα πω, γιατί ειλικρινά πρέπει να έρθετε σε αυτό το training χωρίς να έχετε την παραμικρή προκατάληψη. Μπορώ ωστόσο να πω με δύο λόγια τι είναι προκατάληψη. Λοιπόν, είναι πολύ σημαντικό να ξεχωρίζουμε την προκατάληψη από το στερεότυπο. Γιατί υπάρχει μεγάλη σύγκρουση. Είναι πρώτα ξαδέρφια, μην πω αδέρφια, αυτές οι δύο έννοιες. Οπότε, στερεότυπο είναι μια γενικευμένη εντύπωση που έχουμε για μια ομάδα ανθρώπων. Για παράδειγμα, όλες οι γυναίκες είναι θηλυκές. Ή όλοι οι μαύροι άνθρωποι είναι ανόητοι. Όλοι οι μαύροι δεν έχουν ανεπτυγμένη την νοημοσύνη τους. Είναι λιγότερο έξυπνοι από τους λευκούς. Πολωνούς το λέγανε αυτό παλιά στην Πολιτεία. Αυτό είναι το στερεότυπο. Η προκατάληψη είναι όταν το στερεότυπο το εσωτερικεύω και τελικά έχει και πρακτικό αντίκτυπο. Με πολύ απλά λόγια. Θεωρώ ότι οι γυναίκες... Το στερεότυπο είναι ότι όλες οι γυναίκες είναι πολύ συναισθηματικές και γι' αυτό δεν μπορούν να λαμβάνουν αποφάσεις. Επομένως, όταν έρχεται η ώρα να ψηφίσω, δεν θα ψηφίσω μια γυναίκα, γιατί θεωρώ ότι δεν είναι ικανές, δεν μπορούν να γίνουν ικανές αρχηγοί, ακριβώς επειδή είναι πολύ συναισθηματικές και όλα αυτά που ανέφερα νωρίτερα. Αυτό είναι η προκατάληψη. Και τελικά μια άλλη ξαδέρφη έννοια με τις δύο προηγούμενες που ανέφερα, την προκατάληψη και το στερεότυπο, είναι η διάκριση, η οποία διάκριση είναι η νομική έννοια που απαντά στα δύο προηγούμενα, και όταν οι προκαταλήψεις και τα στερεότυπα οδηγούν σε διακριτική μεταχείριση, τότε μιλάμε πια για μια νομική έννοια που διαχωρίζεται σε αρνητικές και θετικές διακρίσεις, είναι εξίσου επικίνδυνες και οι δύο. Και να δώσω και εδώ ένα πρακτικό παράδειγμα. Για παράδειγμα, μια μορφή διάκρισης είναι όταν σε μια περίπτωση πρόσληψης έχω δύο βιογραφικά μπροστά μου, είναι δύο άνθρωποι που έχουν τα ίδια προσόντα και θα αποφασίσω να προσλάβω τελικά τον άνδρα και όχι τη γυναίκα, διότι μαθαίνω ότι η γυναίκα βρίσκεται στο δεύτερο μήνα της εγκυμοσύνης. Επομένως, εδώ έχουμε να κάνουμε για μια ξεκάθαρη διάκριση με βάση το φύλο και μάλιστα με τον βάση το βιολογικό φύλο, γιατί έχουμε και το κοινωνικό, αλλά δεν θα επεκταθώ περισσότερο αυτή τη στιγμή, γιατί θα μπλέξουμε και με άλλες έννοιες. Αυτά για την ώρα, θα πούμε περισσότερα στο hands-on training. Ευχαριστώ.